πρόκειται να υλοποιηθεί μια εγκατάσταση συνολικά περίπου 49 τόνων υγραερίου, μέγεθος απίστευτο. Φανταστείτε ότι ο νόμος ο σημερινός πισχύει ακόμα στους 50 τόνους, θεωρεί την εγκατάσταση επιπέδου σε βέζο, δηλαδή ολοκληρωτική της καταστροφής, και έδωσαν άδεια για σχεδόν 50 τόνους, 49 και κάτι. Που αν κατά τη γνώμη μου, αν αυτό ολοκληρωθεί, είναι τέτοιου μεγέθους και τέτοιας επικινδυνόντες εγκατάσταση που θα τολμούσα να πω, όπως είπα στο Δημοτικό Συμβούλιο, ότι ατυχήματα σαν τα Τέμπη ή στα Ντομάτι θα είναι κυριολεκτικά παιχνιδάκι, αν μου επιτρέπετε η έκφραση. Μιλάμε για ένα κίνδυνο ο οποίος είναι ασύλληπτου μεγέθους και έκτασης. Μιλάμε για ολική καταστροφή. Φανταστείτε, για να γίνω αντιληπτός, μία φιάλη των 10 κιλών μπορεί να καταστρέψει μια οικοδομή διόρροφη. Φανταστείτε τι μπορεί να γίνει σε περίπτωση ατυχήματος ντόμινο με 5.000 φιάλες στο ύπαιθρο. Εμείς απευθυνθήκαμε και στο Δημοτικό Συμβούλιο παλαιότερα και στο Περιφερειακό Συμβούλιο και στο Δημοτικό Συμβούλιο ξανά με ομόφωνη απόφαση συμπαράταξης και συμπαράστασης και συντοποθέτησης από το Τεχνικό Επιμελητήριο Ελλάδας ΤΕΤΑΚ, από το Σύλλογο Διπλωματούχων Μηχανικών Νομού Ηρακλείου, ομόφωνα διαμαρτυρόμαστε και απαιτούμε να μην υλοποιηθεί αυτή η εγκατάσταση, διότι σε περίπτωση ατυχήματος είναι απίστευτες οι ζημιές και τα προβλήματα που μπορεί να προκαλέσει. Δηλαδή μιλάμε για καταστροφή ολική στην περιοχή. Επιπλέον, αν λάβουμε υπόψη ότι σε απόσταση 5 μέτρων κυριολεκτικά από την εγκατάσταση που θα γίνει υπάρχει ίσως το μεγαλύτερο ξυλουργείο στην Κρήτη και μια σειρά από εγκαταστάσεις βιοτεχνικές και βιομηχανικές δίπλα στην Εθνική Οδό, ένα ατύχημα μπορεί να προκληθεί. Είτε από αστοχία υλικού, είτε από διαρροή, είτε από ατύχημα, είτε από κεραυνό, είτε από δόλο, είτε από φωτιά, είτε από οποιοδήποτε άλλο, ή από παρακείμενη επιχείρηση, θα μιλάμε πλέον για καταστροφή ολική, κατά συνέπεια. Επειδή η νομοθεσία έχει βγει, έχει αλλάξει χωρίς καμία εξήγηση, επειδή η εγκατάσταση εγκυμονεί τέτοιου είδους προβλήματα, απαιτούμε και θα πρέπει τα δημοτικά και τα περιφερειακά συμβούλια και οι τοπικοί παράγοντες, κατά τη γνώμη μας, να σταθούν στο ύψος των περιστάσεων, να μην υπολογίζουν επιχειρηματικά κέρδη, αλλά την υγεία, την ασφάλεια, τη ζωή και τις περιουσίες των κατοίκων της περιοχής και όχι μόνο. Τελικά είναι θέμα νομοθεσίας, δηλαδή πρέπει να κάνει το Δημοτικό Συμβούλιο κάποια παρέμβαση στο κομμάτι αυτό. Η γνώμη μας είναι ότι ενώ είναι νομότυπο, με ποια έννοια, ότι ο νόμος άλλαξε και πήγε 50 τόνους χωρίς καμία εξήγηση, παρά το γεγονός ότι φαίνεται να είναι νομότυπο, δεν σημαίνει ότι μπορεί και πρέπει να γίνει. Δηλαδή, τη στιγμή που όλοι οι επιστημονικοί φορείς δηλώνουν ξεκάθαρο ότι κανένας δεν μπορεί να αποκλείσει ότι υπάρχει σοβαρή πιθανότητα ή μάλλον είναι πολύ πιθανό να δημιουργηθούν αυτά τα ατυχήματα, δεν μπορεί κανένας νόμος, κανένα επιχειρηματικό κέρδος, κανένα επιχείρημα που να πει ότι εγώ μπροστά στον κίνδυνο να έχω τόσες χιλιάδες θύματα και καταστροφή όλης της περιοχής, ότι μπορούμε να την κάνουμε την εγκατάσταση. Εμείς προτείνουμε ότι πρέπει να αλλάξει η νομοθεσία, οι εγκαταστάσεις αυτές να γίνονται σε συγκεκριμένες τοποθεσίες, με συγκεκριμένες νομοθεσίες, με συγκεκριμένα μέτρα πυροπροστασίας, πυρασφάλειας και όλων των άλλων μέτρων που χρειάζεται, ώστε να μην δημιουργούνται προβλήματα και με δεδομένο το πρόβλημα της λεγόμενης ενεργειακής κρίσης, να σημειώσουμε το εξής, ότι επειδή η Κρήτη δεν έχει φυσικό αέριο, θα έχουμε μόνο υγραέριο, να περιμένουμε ότι θα γεμίσει κυριολεκτικά η Κρήτη από τέτοιου είδους εγκαταστάσεις που όλοι μας καταλαβαίνουμε τι σημαίνει για την περιοχή μας. Ένα θέμα το οποίο είχε απασχολήσει το Τεχνικό Επιμελητήριο σε μια πρόσφατη διοικούσα, όπως είδαμε και ένα αντίστοιχο έγγραφο στον Υπουργό του ΙΠΕΝ του κ. Ταγαρά, που αφορά την εγκατάσταση μιας υπαίθριας αποθήκευσης υγραερίου σε φιάλες. Στη συζήτηση επάνω την οποία έγινε και εδώ, τέθηκε και ο προβληματισμός των ασφαλιστικών δικλείδων σε τέτοιες εγκαταστάσεις, βάσει μια σχία η οποία εκδόθηκε το 2020, η οποία από 10 τόνους που προέβλεπε σε περιοχές χαμηλής όψης βιομηχανικών περιοχών, πήγε ξαφνικά στους 49 τόνους. Είναι λοιπόν μια ποσότητα, χωρίς όμως, και αυτό ήταν και το σημαντικό, χωρίς να αλλάξουν οι ασφαλιστικές δικλείδες που αφορούν την πυρόσβεση, την εγκατάσταση και γενικότερα την ασφάλεια της εγκατάστασης αυτής. Δηλαδή, ανά πάσα στιγμή μπορεί κάποιος να κάνει σε κατοικημένη περιοχή μια τέτοια επένδυση.
Σε κατοικημένη, σε περιοχή όπου επιτρέπεται η εγκαταστάση χαμηλής όχλησης. Ναι, μα είναι κατοικημένη περιοχή, δεν είναι. Είναι βιομηχανική περιοχή. Μπορεί να είναι και κατοικημένη περιοχή, είναι βιομηχανική περιοχή, χαρακτηρισμένη βιομηχανικό πάρκο, μάλλον συγκεκριμένα. Ναι. Όπου επιδέχονται να μπαίνουν εγκαταστάσεις χαμηλής όχλησης, μια συγκεκριμένη κατηγορία. Άρα, σύμφωνα όμως με την ΚΙΑ, και αυτό είναι και το αντίθετο, είναι ότι μια πάρα πολύ μεγάλη ποσότητα η οποία μας προβληματίζει πάρα πολύ. Εγκαθίσταται εκεί με πάρα που ελοχεύουν πάρα πολλούς κινδύνους. Για τις ευκαιρίες. Ναι, πάρα πολλές κινδύνους, οι οποίοι μπορεί να συμβεί ένα ατύχημα παρά να έχουμε πολλά θύματα. Τι αυτό αποφασίστηκε τώρα, τι θα γίνει από εδώ και πέρα, τέλειωσε η σύσκεψη. Κοιτάξτε, τέλειωσε η σύσκεψη, προσπαθήσαμε να έχουμε μια επαφή με τον... με το Υπουργείο. Δυστυχώς, όπως βλέπετε, σήμερα ο Υπουργός δεν υπάρχει, ο αντίστοιχος Υπουργός. Μιλήσαμε με τον αντίστοιχο Γενικό Γραμματέα, τον κύριο Μπακογιάννη, ο οποίος ναι, μένει στο χωροταξικό, έτσι κι αλλιώς οι εγκαταστάσεις χαμηλής όχλησης επιτρέπονται στην περιοχή. Όλες οι άδειες οι οποίες έχουν εκδοθεί είναι νομιμότατες από το Δήμο Ηρακλείου, την αντίστοιχη πολεοδομία, αλλά και από την περιφέρεια, βάσει τη ΣΥΑ. Άρα υπάρχει ένα θέμα το πώς θα χειριστούμε το θέμα και πώς θα μπορέσουμε να γνωστοποιήσουμε, διότι είναι γνωστό και σε ολόκληρη τη χώρα. Έτσι. Δεν είναι το πρόβλημα το οποίο το έχουμε μόνο εδώ στην Κρήτη. Έχει συμβεί και σε άλλες περιοχές. Λοιπόν, εγκαταστάσεις αυτή τη στιγμή δεν υπάρχουν. Πιστεύω ότι αν αναδεχθεί το θέμα και μπορέσουμε να το δημοσιοποιήσουμε, μπορέσουμε να έχουμε τουλάχιστον την απάντηση από το Υπουργείο, αν αντίστοιχες ασφαλιστικές δικλείδες υπάρχουν, θα προχωρήσουμε σε μια αλλαγή του νόμου, τουλάχιστον όσον αφορά αυτές τις εγκαταστάσεις, ή να μειωθούν οι τόνοι, οι οποίοι θα μπορούν να αποθηκεύονται, ή να υπάρχουν οι ασφαλιστικές δικλείδες που θα επιτρέπουν να αποφευθεί ένα φαινόμενο σε βέζο, όπως λέμε, που είναι ένα ατύχημα το οποίο είναι μεγάλων διαστάσεων. Αυτό όμως, το οποίο δεσμεύτηκα εγώ μέσα να προχωρήσουμε ως εθνικό μελητήριο, είναι να μιλήσουμε με το αντίστοιχο Υπουργείο Περιβάλλοντος, ο οποίος είναι αυτή τη στιγμή υπάρχει ο κ. Γενικός Γραμματέας, ο κ. Βαρελής, όπου τώρα θα πάω στο εθνικό μελητήριο να του στείλω το αντίστοιχο έγγραφο και να δούμε αν θα μπορέσουμε και μέσα σε αυτές τις συνθήκες βέβαια της κυβερνητικής προς το παρόν, μιας υπηρεσίας της κυβέρνησης, αν μπορούμε να έχουμε πιο άμεσα μια απάντηση. Θα δούμε. Εγώ πιστεύω ότι πρέπει να παρέμβουν οι πιο πάνω, να σταματήσουν. Έτσι. Δεν είναι η απόφαση σωστή. Κατά τη γνώμη μου εμένα.